Die Bezeichnung Emigranten 1937 από τον Bertolt Brecht. Niemand fand ich den Namen falsch, der Mann uns gab. Emigranten, das heißt doch Auswanderer, aber wir wanderten doch nicht aus. Nach freiem Entschluss, Wlande ein anderes Land, wanderten wir doch auch nicht. In ein Land, dort zu bleiben, womöglich für immer, sondern wir flohen. Vertriebene sind wir Verbande und kein Heim, ein Exil soll das Land sein, das uns da aufnahm. Μαθεμένο μου φαινόταν πάντα το όνομα που μας δίναν. Μετανάστες, σαποί, εκείνοι που αφήσαν την πατρίδα τους. Εμείς, ωστόσο, δεν φύγαμε γιατί το θέλαμε. Λεύτερα να διαλέξουμε μια άλλη γη. Ούτε και σε μια άλλη χώρα μπήκαμε. Να μείνουμε για πάντα εκεί, αν γινόταν. Εμείς φύγαμε στα κρυφά. Μας κυνήγησαν, μας προγράψανε. Η χώρα που μας δέχτηκε, σπίτι δεν θα είναι εξορία. Unruhig sitzen wir so, möglichst nahe den Grenze. Wandert des Decks Berucher, jeden kleines Veranduch, jenseits der Grenze beobachtet, jeden ankommlich, eifrei befragt, nichts vergessen und nichts aufgeben, und auch verzeichnen, nichts was geschah, nichts vergessen. Auch die Stille der Stunde täuscht uns nicht, wir hören die Schrei. Έτσι, απομένουμε εδώ πέρα ασύχαστοι, όσο μπορούμε πιο κοντά στα σύνορα, προσμένοντας του γυρισμού τη μέρα, καραδοκώντας το παραμικρό σημάδι αλλαγής στην άλλη όχθη, πνίγοντας με ερωτήσεις κάθε νεοφερμένο, χωρίς τίποτα να ξεχνάμε, τίποτα να παρνιόμαστε, χωρίς να συγχωράμε τίποτα πόσα έγιναν, τίποτα δεν συγχωράμε. Δεν μας ξεγελάει τούτη τριγύρω σιωπή. Aus ihren Lagen bis hierher sind wir doch selber, fast wie Gerüchte von und Tante, die da entkamen, über die Grenze, jeder von uns, der mit Zerrissene schon durch die Menge geht, zeugt von der Stahl, die jetzt unser Land befleckt, aber keiner von uns wird hier bleiben, das Letzte Wort ist noch nicht gesprochen. Ακούμε ήσαμε εδώ το ορλιαχτά που αντιλαλούν από τα στρατόπεδά τους. Εμείς οι ίδιοι μοιάζουμε των εγκλημάτων τους απόϊχος, που κατάφερε τα σύνορα να δρασκελίσει. Ο καθένας μας, περπατώντας μέσα στο πλήθος με παπούτσια ξεσκισμένα, μαρτυράει την ντροπή που τη χώρα μας μολεύει. Όμως κανένας μας δεν θα μείνει εδώ. Η τελευταία λέξη δεν υπόθηκε ακόμα.